Είμαι ο Sierra Victor 2 και Becklima Uniform. Εδώ Μαρίνος. Έχω φτιάξει μια πατέντα σχετικά με την εύκολη τοποθέτηση οποιοδήποτε ασύρματου σε ένα αυτοκίνητο. Τώρα θα δείξω σε ένα αυτοκίνητο πώς τοποθετούμε ένα ασύρματο με τη δικιά μου πατέντα. Ο ασύρματος βρίσκεται σε αυτή τη τσάντα. Σε αυτή τη τσάντα εδώ. Έχω μέσα τον ασύρματο με όλα τα παρελκόμενα, είτε να τοποθετηθεί σε παροχή 12V είτε σε 24V, την οποία είναι τσάντα σχολικιά και την παίρνει στην πλάτη. Ανοίγουμε τη τσάντα, βγάζουμε την κεραία. Έχω συγκεκριμένη θέση που είναι της κεραίας η βάση, ένα όργανο προαιρετικό για να κοιτάσει την τάση και το καλώδιο 12V. Στην τσάντα μέσα, στο μεγάλο σημείο, βρίσκεται ο ασύρματος. Ορίστε και ο ασύρματος. Παίρνουμε τον ασύρματο, τον τοποθετούμε στη θέση του συνοδηγού αρχικά, ή αν έχουμε συνοδηγό τον τοποθετούμε εδώ, σε αυτή τη θέση. Όταν υπάρχει συνοδηγός το τοποθετείς εδώ. Αν δεν υπάρχει συνοδηγός θα τοποθετείς στο κάθισμα. Εγώ τώρα θα τον τοποθετήσω εδώ. Παίρνουμε τη μαγνητική, το κλασικό, κουμπώνει μια κεραία, συγκεκριμένα είναι η 770 της Diamond. Στη μαγνητική έχω τραβήξει ένα ακόμα καλώδιο έξτρα, έχω τοποθετήσει, το οποίο είναι γείωση. Πρέπει να υπάρχει γείωση για να μην έχει στάσιμα, όσο γίνεται λιγότερα. Βάζω τη μαγνητική πάνω στον ουρανό, το αυτοκίνητο, και τη γείωση τη βάζω σε ένα μεταλλικό σημείο, και αυτήν στο αυτοκίνητο μέσα. Σε ένα μεταλλικό σημείο, παράδειγμα στο κάθισμα του συνοδηγού κάτω. Έχει μεταλλικό σημείο. Το συνδετήρα, τον τύπου N, το βιδώνω κανονικά εδώ. Παίρνω το καλώδιο που έχω φτιάξει, από την άκρη είναι αναπτήρας και από την άλλη είναι σπίκον. Είναι ειδικό φύσμα για ήχο, αλλά αντέχει πολλά βάτ ισχύ. Το βάζουμε μέσα στα 12V. Έχω κάνει αυτή την πατέντα εδώ, κουμπώνει αυτό εδώ και ελέγχω αν βγάζει όντως 12V. Αφού δω ότι βγάζει 12V ισχύ κανονικά, το συγκεκριμένο αυτοκίνητο αυτό δεν το χρειάζομαι άλλο. Όταν συνδέεις πρώτη φορά σε ένα όχημα είναι καλό να ελέγχεις τις στάσεις. Συνδέω το σπίκον στον ασύρματο και ο ασύρματος ανοίγει. Τον είχα ξεχάσει ανοιχτό και ανοίγει. Αυτή είναι η ιστορία. Το δουλεύει κανονικά. Τώρα το έχω στο ρόδιο Μπράβο. Για να δούμε. Sierra Victor 2 και Becklima Uniform κάθετος mobile. Ακούει κάποιος εδώ, Μαρίνος από Άρτσα, από το Λεμαΐδα Ιορδαία. Δουλεύουν κανονικά. Όλα. Και στο άλλο είναι στις Βέρειας, που είναι με τα Ιωάννινα, στο ρο 7. Sierra Victor 2 και Becklima Uniform, ακούει κάποιος εδώ συχνότητα. Ορίστε και τις Βέρειας, περνάει κανονικά. Αποσύνδεση. Κλείνω τον ασύρματο. Πρώτα, πριν είχα ξεχάσει να τον κλείσω, βγάζω το καλώδιο, κάνω τύρα, μαζεύω το καλώδιάκι μου όμορφα, νοικοκυρεμένα. Νοικοκυρεμένα. Να το. Βγάζω την κεραία. Παίρνω τον ασύρματο στο χέρι. Έφυγε. Να το βάλω
ξανά να το μαζέψω να φύγω. Θέλω να φύγω. Ή να το πάω στο σπίτι, να το βάλω στο σπίτι. Γιατί έχω μόνο έναν ασύρματο. Βάζω το σφιχτήρα για να μην χτυπάει το πρες. Ξεβιδώνω την κεραία. Αυτά είναι γνωστά, τα ξέρουν όλοι. Έχω πάρει μια τσάντα σχολική ακριβή που χωράει, που έχει πολλές θέσεις για να χωράει τα πολλά εξαρτήματα. Γιατί υπάρχει πρόβλεψη να μπαίνει και σε 24 και σε 12. Οπότε πρέπει η τσάντα να έχει πολλές θέσεις για να μην γίνεται ένας συνοστισμός που είναι ενοχλητικός. Βάζω αυτό εδώ, το έχω συγκεκριμένη θέση, εδώ. Αυτό είναι άμα θέλω να συνδέσω 24 και να βγάλω 12. Βάζω εδώ. Πόση ώρα έκανα? Και στην άλλη μεριά έχω και μια άλλη παροχή τρίπουλα εδώ. Βάζω φύσικη, βάζω το καλώδιο και είμαι έτοιμος. Έφυγε.